Γεια σας, ελπίζω και το εύχομαι να είστε όλοι καλά. Σε αυτό το βίντεο, από ό,τι καταλάβατε, θα μιλήσουμε για την Αγία Αίγυπτο. Γι' αυτό ας μην καθυστερούμε και ας πάμε στο βίντεο. Χάρη στις πυραμίδες και στα καλά διατηρημένα κείμενα από συνθήκες ειρήνης μέχρι προσωπικές επιστολές και λίστες για ψώνια, γνωρίζουμε πάρα πολλά πράγματα για το λαό της Αγίας Αιγύπτου. Λάβετε στο κείμενο που ακολουθεί κάποια περίεργα ιστορικά στοιχεία και ποιοι μύθοι είναι ιστορικά αληθείς ή όχι. Οι Αιγύπτιοι έτρωγαν κάποιες φορές παρέα με τις μούμιες. Πολλοί από τους τάφους διέβηταν και παρακειμένους βαλάμους. Στους βαλάμους αυτούς σερβιρόταν συχνά φαγητό και ποτό στο πνεύμα του νεκρού. Μόλις θεώρησαν ότι το του νεκρού είχε καταναλώσει την ουσία του φαγητού, το φαγητό το έτρωγαν ζωντανοί, εκεί στον θάλαμο δίπλα στο σώμα του νεκρού. Ο βασιλιάς Τουτογαμών μάλλον σκοτώθηκε από υποπόταμο. Οι τομοχλαβίες της μούμιας του νεαρού Φαραώ έδειξαν ότι βάφτηκε χωρίς την καρδιά του, οι μέρες του βόλακα του. Αυτή είναι η παρέκκληση από τις παραδοσιακές πρακτικές. Υποδηλώνει ότι μπορεί να πέβανε από κάποιο μοιραίο ατύχημα. Ωστόσο, οι ιστορικοί δεν μπορούν να είναι σίγουροι. Το DNA έδειξε ότι ο μικρός βασιλιάς υπέβαλε από ελονοσία και οι τάσεις στα οστά αφήνουν υπόνοιες για κάποιο είδος ασθένειας των οστών. Ο θάνατος ήταν επικερδής επιχείρηση. Οι Αιγύπτιοι πιστεύετε ότι ξόδευαν περισσότερα ως ποσοστό του εθνικού τους εισοδήματος σε θρησκευτικές και ταφικές τελετές και σε τάφους από οποιοδήποτε άλλο λαό της εποχής εκείνης. Μέχρι το τέλος του νέου βασιλείου υπολογίζεται ότι το 1/5 του πληθυσμού αποσχολείται στον κλήρο και στην υπηρεσία των Αιγυπτιών θεών και το 1/3 της γης χρησιμοποιείται για θρησκευτικούς σκοπούς. Η ζωή μετά το θάνατο ήταν εξαιρετικά σημαντική. 70 ημέρες χρειαζόταν για να προετοιμαστούν οι μούμιες. Η ταλήγευση αποτελούσε μια μακρά και κοποβή διαδικασία. Το σώμα έπρεπε να πληθεί, να περάσει από την ιεροτεριστία της κάβασης, να αφαιρεθούν τα όργανα, να γεμίσει το σώμα με γέμιση και τέλος να μουριάσει σε άρατα φυταβλακικής σόβας για περισσότερες από 40 ημέρες. Στη συνέχεια αφαιρείτο η γέμιση και αντικαθιστάτο, ενώ το σώμα τριγόταν με λουλίδες πινού ή βάσματος. Τέλος, την τυλίγαν με σάβανο και την τοποθετούσαν στο βέρετρο. Μετά από όλα αυτά, το σώμα του νεκρού συγγύσει μόλις 2,5 κιλά. Η καρδιά και ο εικέβαλος. Τι τα έκαναν άραγε οι αρχαίοι Αιγύπτιοι τα όργανα της μουμιάς? Το στομάχι, το υπάρ, οι πνεύμονες και τα έντερα αβελόταν και διατηρόταν σε βάζα. Η καρδιά, η οποία θεωρείται το κέντρο του πνεύματος και του συναισθήματος στην Αγία Αίγυπτο. Τα μάτια και τα νευρά έμειναν συνήθως μέσα στο σώμα. Ο εικέβαλος, ωστόσο, εξάγητο από τη μύτη με ένα μακρύ καλάμι, το οποίο είχε στην άκρη έναν χάτσο και έβγαινε στο τέλος σε κομμάτια από τα λουβούνια. Ο εικέβαλος στη συνέχεια φαβόταν σε λάκους στην άμμο μαζί με τα υπόλοιπα σκουπίδια. Οι πρώτοι Φαραώ φαβόταν μαζί με τους υπηρέτες τους. Σε όλη την ιστορία της Αιγύπτου, οι Φαραώ φαβόταν με τους υπηρέτες τους. Ποιος βασιλιάς ή βασίλισσα θα πήγαινε στον άλλο κόσμο χωρίς να έχει κάποιον να του πλένει τα λόγα άλλωστε? Η μόνη διαφορά ήταν ότι στα μεταγενέστερα χρόνια οι Φαραώ φαβόταν με πυρηνά ομοιώματα των υπηρετών και όχι με τους ίδιους υπηρέτες όπως συνέβαινε παλιότερα, όπου τους σκοτώναν με ένα χτύπημα στο κεφάλι.
Δεν τα λογευόταν όλοι οι Αιγύπτιοι. Όπως ακριβώς συμβαίνει και σήμερα, όπου τα χλαβιά τελετών έχουν διαβολητικές προσφορές με διαβολητικές τιμές, έτσι και τότε οι ταλοχευτές πρόσφεραν υπηρεσίες για όλα τα βαλάτια. Οι φτωχότεροι, ωστόσο, Αιγύπτιοι δεν είχαν τη δυνατότητα να ταλοχευτούν και έτσι απλώς φαβόταν στη ζεστή άμμο και διατηρόταν εκεί με φυσικό τρόπο. Δεν ήταν η καλύτερη δυνατή μέβοβος, βεβαίως, αλλά λειτουργούσε καθώς έχουν βλεβεί σήμερα ανέπαβες μούμιες με τα κοσμήματά τους που διατηρήθηκαν με αυτόν τον τρόπο. Δεν ταλογευόταν μόνο οι άνθρωποι. Οι αγιολόγοι έχουν ανακαλύψει ταλογευμένα πουλιά, χάτες, υποπόταμους, ταύρους, κροκόδιλους και άλλα ζώα. Περισσότερα από 70 εκατομμύρια ζώα ταλογεύτηκαν μεταξύ του 800 π.Χ. και του 400 μετά Χ. Και δεν ήταν όλα ζώα που άνοικαν σε πλούσιες οικογένειες, καθώς πολλά από αυτά τα ταλογευόμενα ζώα πουλήθηκαν σε προσκυνητές σε τόπους λατρείας. Ευλογημένως, κάποια από αυτά είχαν εκτραβεί για αυτό το μακάβριο λόγο. Η ιδέα της κατάρας μούμιας είναι σύγχρονη. Πολλές από τις ιστορίες που αναφέρονται στην κατάρα της μούμιας ξεκίνησαν γύρω στο 1923, όταν ο λόγος Καρνάβων, ο αριστοκράτης, χρηματοδότης της αποστολής που οδήγησε στο άνοιγμα του βασιλιά του Ταγαμών, πέβανε από μολυσμένο κουνούπι ένα χρόνο από όταν ανοίχθηκε ο τάβος. Την ίδια εκείνη μέρα σκοτώθηκε και το καναλίνι του επικεφαλής αγιολόγου από κόπλα. 7 ακόμη άνθρωποι που είχαν συμμετάσχει στην αποστολή πέβαναν μέσα σε 7 χρόνια, παρόλο που δεκάδες άλλοι έζησαν ζωή χαρισάμενη, όπως και ο επικεφαλής αγιολόγος άλλωστε. Τα αποκαλυπτήρια της μούμιας είχαν πολύ πέραση στην Βικτωριανή εποχή. Κατά τον 19ο αιώνα στην Αιχλία, οι μούμιες και τα υπόλοιπα αιγυπτιακά χειροτεχνήματα βρισκόταν σε αντικειλή και σε πλούσια σπίτια. Δεν ήταν πλέον να επιστρέψει κάποιος από την Αίγυπτο χωρίς να κοβαράει μαζί του κάποια μούμια στο ένα χέρι και ένα κροκόδιλο στο άλλο. Έγραψε ο Γάλλος αριστοκράτης στον Πασά Μοχαμέντ Αλί του 1843. Τα αποκαλυπτήρια της μούμιας προσελκύαν πλήρως κόσμο σε ιδιωτικές αίθουσες και σε αίθουσες διαλέξεων πανεπιστημίων. Οι μούμιες χρησιμοποιούνταν ως πουργές και λείπασμα. Τον 19ο αιώνα οι μούμιες ανθρώπων και ζώων εργόταν από την Αίγυπτο στην Βόρεια Αμερική και στην Ευρώπη κατά εκατοντάδες χιλιάδες. Η Βρετανική εταιρεία της εποχής χρημάτιζε 180.000 μούμιες χάτας για να χρησιμοποιήσει το υλικό ως λείπασμα. Τις διαιρέαν επίσης και τις πουλούσαν ως χρηστικές ουσίες σε καταστήματα με είδη καλλιτεχνίας. Λέγεται ότι όταν έμαθε την αλήθεια ο Βρετανός Γάλλος Ετουάλ οργάνωσε ολόκληρη κηδεία για το σωληνάριο πογιάς του στον κήπο του. Το όραμα του Ναπολέοντα. Ο Ναπολέον Βοναπάρτης είναι γνωστό ότι είχε αιμονή με την Αίγυπτο. Λέγεται μάλιστα ότι μετά την στρατεία του εκεί έβγαινε μαζί του επιστρέφοντας και τον οβελίσκο του Λουτσόρ και τον τοποθέτησε στην θέση Τερακότα στο Παρίσι. Όταν ο μεγάλος στρατηγός μπήκε όμως στη μεγάλη Παλαμίδα, βγήκε χρωμός και τρέμοντας, εβανός τρομοκρατημένος. Αργότερα είπε ότι είχε δει όραμα με το μέρο του. Πού βρίσκεται το πτώμα? Το 832 πριν Χριστό, ο Γαλίδης της Παυγάτης, η οποία την εποχή εκείνη αποτελούσε ένα από τα σπουδαιότερα κέντρα γνώσης του κόσμου, διέταξε τους στρατιώτες του να μπουν στη Μεγάλη Πυραμίδα για να ανακαλύψει τα μυστικά της και τους θησαυρούς της. Οι στρατιώτες μπήκαν στην πυραμίδα, ανακάλυψαν πολλούς θησαυρούς, αλλά το σώμα του Βαράω έλειπε. Κανείς δεν έμαθε τι απέγινε.
Μεσαιωνική ιατρική. Οι λόγοι της Μεσαιωνικής Ευρώπης πίστευαν ότι η σκόνη από τις μούμιες είχε μαγικές ιδιότητες. Έτριβαν κομμάτια από μούμιες και τα έκαναν σκόνη, την οποία χρησιμοποιούσαν για ιατρικούς σκοπούς. Ο Άγγλος βασιλιάς Κάρολος Β πίστευε ότι η σκόνη αυτή περιήγε το μυστικό της μεγαλοσύνης και τη σκούμπιζε από τη μούμια και την έτριβε στα ρούχα του. Αυτό βάσε γιατρέψει. Μια και μιλάμε για πρωτόγονη ιατρική. Η ιστοσελίδα φρίχτες ιστορίες αναφέρει ότι οι αρχαίοι Αιγύπτιοι πίστευαν ότι μπορούσαν να γιατρέψουν την τύφλωση ρίχνοντας στο αυτί του ασθενή λιωμένο μάτι χουρουνιού και κόκκινη οχλά. Η κατάρα των επιδέσμων της μούμιας. Πολλές εφημερίδες του 19ου αιώνα αναφέρουν τα σχέδια εισαγωγής των επιδέσμων από τις μούμιες, οι οποίοι στη συνέχεια παραμετρεπόταν σε χαρτί. Η επιδημία χόλερας που ξέσπασε στο Μέιν τη δεκαετία του 1860 μετά την εισαγωγή των επιδέσμων έκανε τους κατοίκους να μιλούν για κατάρα. Ωστόσο, ακόμη και αν τα δεινά αυτά ήταν από μούμιες, κάτι που δεν αποδείχθηκε ποτέ, είναι απίθανο να επίζησε το βακτήριο της χόλερας για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Τη Βορυχία. Το μεγαλύτερο ποσοστό, αν όχι όλες οι πυραμίδες, συντήρηκαν καθώς ο πειρασμός για τους μεγάλους θησαυρούς που περιείχαν ήταν φυσικά μεγάλος. Η μετακίνησή τους στην απομονωμένη κοιλάδα των βασιλείων δεν ακούσε για να βρουν την ησυχία τους οι μούμιες και οι θησαυροί τους. Υπήρχαν πολλοί τόσο αρχαίοι όσο και σύγχρονοι τυβολίκοι, οι οποίοι παγιδεύτηκαν στους τάφους και βρήκαν ρηχτό βάνατο. Αυτό ήταν το βίντεο μας για σήμερα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας αρέσει το περιεχόμενο του καναλιού μας, πατήστε εγγραφή και το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει νέο βίντεο. Γεια σας, ως την επόμενη φορά.